Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε κάνει κάποιες σκέψεις από την πρώτη επιστολή του Ιωάννη και είχαμε δει κάποιες σκέψεις πάνω στο πρώτο κεφάλαιο και στα δύο πρώτα εδάφια του δευτέρου κεφαλαίου. Λίγα πράγματα για να θυμηθούμε περίπου τι είχαμε δει. Σε αυτή την έναρξη, στην έναρξη αυτής της επιστολής, ο Ιωάννης πρώτα απ' όλα παρουσιάζει το πρόσωπο του Ιησού Χριστού και το παρουσιάζει ένα πρόσωπο που είναι ένα αιώνιο πρόσωπο. Υπήρχε πάντα μαζί με τον Θεό και μάλιστα αναφέρει τον Κύριο μας τον Ιησού Χριστό στην αιώνια ζωή, ο οποίος ήρθε στη γη με ανθρώπινο σώμα. Και ο σκοπός, είχαμε πει, ότι για τον οποίο γράφει ο Ιωάννης αυτήν την επιστολή, είναι ότι θέλει να υπενθυμίσει και να ενθαρρύνει τους πιστούς στην αληθινή διδασκαλία σχετικά με το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, για να μένουν στερεωμένοι επάνω σε αυτήν. Γιατί εκείνη την εποχή είχαν αρχίσει να βγαίνουν προς τα έξω κάποιες ψεύτικες διδασκαλίες. Και ο σκοπός του Ιωάννη είναι η προστασία των εκκλησιών, η προστασία των πιστών. Ο Ιωάννης γράφει στα πρώτα του εδάφια ότι με πολύ χαρά ζει σαν μαθητής του Χριστού, ζει σε κοινωνία με τον Θεό και με τον Χριστό και επίσης ζει σε κοινωνία με άλλους πιστούς. Και με αυτή τη χαρά θέλει να καλέσει και τους αναγνώστες να βρεθούν σε αυτή την κοινωνία. Έτσι λοιπόν γράφει στην επιστολή του και ξεκινάει και αναλύει αυτά τα δύο πολύ βασικά χαρακτηριστικά της ζωής του πιστού, που είναι η κοινωνία με τον Θεό και η κοινωνία με τους άλλους πιστούς. Και ξεκινάει και δίνει μια εικόνα. Η πρώτη εικόνα που δίνει είναι ότι ο Θεός είναι φως και ότι όσοι έχουν κοινωνία με τον Θεό πρέπει να περπατάνε μέσα στο φως, δηλαδή στη ζωή τους να αναζητούν το θέλημα του Θεού. Θα διαβάσω δύο κομμάτια από το Λόγο του Θεού για να θυμηθούμε λίγο την εικόνα αυτή, την εικόνα του φωτός. Πρώτα απ' όλα από τον Ματθαίο. Λέει ο Κύριος Ιησούς Χριστός: «Εσείς είστε το φως του κόσμου. Πόλη που κοίταται επάνω σε βουνό δεν μπορεί να κρυφτεί. Ούτε ανάβουν ένα λιχνάρι και το βάζουν κάτω από το μόδι, αλλά επάνω στο λιχνοστάτι, και φέγγει σε όλους αυτούς που είναι μέσα στο σπίτι. Έτσι ας λάμψει το φως σας μπροστά στους ανθρώπους, για να δουν τα καλά σας έργα και να δοξάσουν τον Πατέρα σας που είναι στους ουρανούς». Τα λόγια του Κυρίου Ιησού Χριστού προς τους μαθητές του, ότι εσείς είστε το φως του κόσμου και με τη ζωή σας δείχνετε τον Θεό. Και από τα λόγια του Αποστόλου Παύλου στην επιστολή προς Εφεσίους: «Επειδή κάποτε ήσασταν σκοτάδι, τώρα όμως είστε φως εν Κυρίω, να περπατάτε ως παιδιά του φωτός, επειδή ο καρπός του Πνεύματος είναι με κάθε αγαθοσύνη και δικαιοσύνη και αλήθεια, εξετάζοντας τι είναι ευάρεστο στον Κύριο, και να μην συγκοινωνείτε στα άκαρπα έργα του σκότους, μάλλον δε και να ελέγχετε». Εδώ είναι η προτροπή και το κάλεσμα του Αποστόλου Παύλου για περπάτημα στο φως και για αναζήτηση του θελήματος του Θεού. Τώρα ο Ιωάννης, καθώς συνεχίζει να γράφει μετά από αυτή την εικόνα, ξεκαθαρίζει ότι στο περπάτημα του ο χριστιανός είναι πιθανό να αμαρτήσει, να πέσει. Αλλά τότε, καθώς συνεχίζει να περπατάει στο φως, οφείλει να ομολογήσει την αμαρτία του και τότε υπάρχει υπόσχεση της συγχώρησης, σύμφωνα με την θυσία και το έργο του Ιησού Χριστού. Αυτά τα γράφει όμως, τονίζει κιόλας ότι ο χριστιανός δεν θα πρέπει να επαναπαύεται και το κάλεσμα για μια χριστιανική ζωή είναι ένα κάλεσμα ουσιαστικά για ζωή ελεύθερη από την αμαρτία. Αυτά συνοπτικά γράφει στα πρώτα εδάφια της επιστολής και καθώς συνεχίζουμε να διαβάζουμε, θα διαβάζουμε λίγα εδάφια και θα κάνουμε κάποιες μικρές σκέψεις. Διαβάζω εδάφια από την 1η Ιωάννου 3 έως 6, στο δεύτερο κεφάλαιο. Α Ιωάννου, δεύτερο κεφάλαιο, 3 έως 6. «Και με τούτο γνωρίζουμε ότι τον γνωρίσαμε, αν τηρούμε τις εντολές του. Εκείνος που λέει ότι τον γνώρισα και δεν τηρεί τις εντολές του, είναι ψεύτης. Και μέσα σε αυτόν η αλήθεια δεν υπάρχει. Όποιος όμως τηρεί τον λόγο του, η αγάπη του Θεού μέσα σε αυτόν έφτασε πραγματικά σε τέλειο βαθμό. Με τούτο γνωρίζουμε ότι είμαστε ενωμένοι με αυτόν
Όποιος λέει ότι μένει σε αυτόν, οφείλει, όπως εκείνος περπάτησε, έτσι και αυτός να περπατάει. Εδώ ο Ιωάννης συνεχίζει να εξηγεί και να μιλά για το πόσο ο άνθρωπος του Θεού περπατάει μέσα στο φως, στην κοινωνία με τον Θεό. Και για την ακρίβεια σε όλη την επιστολή, άμα τη διαβάσουμε μονομιάς, παρουσιάζει ο Ιωάννης συνεχώς τρεις επαναλαμβανόμενες εικόνες. Ο Θεός είναι φως, ο Θεός είναι αγάπη και ο Θεός είναι αλήθεια. Και αυτή η επανάληψη είναι ένας τρόπος του Ιωάννη να αντιμετωπίσει τις ψεύτικες διδασκαλίες. Διάφορες διδασκαλίες εμφανίζονταν και εμφανίζονται ίσως ακόμα. Κάτι προσθέτει κάποιος, κάτι αφαιρεί. Η αληθινή διδασκαλία όμως του Λόγου του Θεού είναι αμετάβλητη, δεν αλλάζει, είναι αναλύωτη. Και έτσι ο Ιωάννης συνεχώς δίνει αυτές τις εικόνες και κάθε φορά προσθέτει και κάτι παραπάνω, εμβαθύνει λίγο περισσότερο για να ενισχύσει τους πιστούς. Και εδώ λοιπόν ο Ιωάννης σε αυτά τα εδάφια, καθώς καλεί τους πιστούς να περπατούν στο φως, θέτει το ζήτημα της υπακοής του χριστιανού. Δεν μπορεί ο χριστιανός να λέει ότι γνωρίζει τον Χριστό, αλλά να μην υπακούει στο θέλημά του. Θυμάστε στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, στο 10ο κεφάλαιο, ο Χριστός δίνει μια πολύ ωραία εικόνα και παρουσιάζει τον πειμένα και τα πρόβατα. Και λέει, τα πρόβατα ακούνε τη φωνή, ακούνε τον πειμένα, επειδή γνωρίζουν τη φωνή του πειμένα και γι' αυτό τον ακολουθούν. Και μάλιστα λέει, δεν μπορούν να ακολουθήσουν κάποιον άλλον, δεν μπορούν να ακολουθήσουν κάποιον ξένο, επειδή δεν γνωρίζουν τη φωνή. Και αφού πει αυτά τα πράγματα για τον πειμένα και τα πρόβατα, λέει στη συνέχεια, εγώ είμαι ο καλός ο πειμένας και γνωρίζω τα δικά μου και γνωρίζομαι από τα δικά μου. Επίσης, στα Ευαγγέλια λέει πάλι ο Χριστός, «Με λέτε Κύριε, Κύριε, και δεν κάνετε αυτά που σας λέω. Δεν θα μπει στη Βασιλεία όμως των ουρανών αυτός που, κάνει το που με λέει Κύριο, αλλά αυτός που κάνει το θέλημα του Πατέρα μου». Και θα διαβάσω και κάποια εδάφια από το Ευαγγέλιο του Ιωάννη. Πάλι λόγια του Ιησού, «Εκείνος που έχει τις εντολές μου και τις τηρεί, εκείνος είναι που με αγαπάει. Και εκείνος που με αγαπάει θα αγαπηθεί από τον Πατέρα μου και εγώ θα τον αγαπήσω και σε Αυτόν θα φανερώσω τον εαυτό μου». Ο Ιούδας, όχι ο Ισκαριώτης, λέει σε Αυτόν, «Κύριε, τι συμβαίνει ότι πρόκειται να φανερώσεις τον εαυτό σου σε εμάς και όχι στον κόσμο?» Ο Ιησούς αποκρίθηκε και του είπε, «Αν κάποιος με αγαπάει, θα φυλάξει τον λόγο μου και ο Πατέρας μου θα τον αγαπήσει και θα έρθουμε σε Αυτόν και θα κατοικήσουμε μέσα σε Αυτόν. Εκείνος που δεν με αγαπάει δεν φυλάτει τα λόγια μου. Και ο λόγος που ακούτε δεν είναι δικός μου, αλλά του Πατέρα που με απέστειλε». Οι ίδιες αλήθειες και εδώ πάλι από το στόμα του Κυρίου Ιησού Χριστού. Σημασία δεν έχει τι λέμε. Είναι πολύ εύκολο να πούμε ότι είμαστε χριστιανοί, ακολουθούμε τον Χριστό, αγαπάμε τον Χριστό, αλλά περισσότερη σημασία έχει τι κάνουμε στη ζωή μας, καθώς λέμε ότι ακολουθούμε τον Χριστό. Ο πιστός δεν γίνεται να μην έχει υπακοή στο θέλημα του Θεού. Αν αυτό συμβαίνει, μάλλον κάτι δεν πάει καλά. Και εδώ μπορούμε να δούμε πέρα από την προτροπή που δίνει ο Ιωάννης και το κριτήριο της αυτοεξέτασης. Καλούμαστε, σαν παιδιά του Θεού, να εξετάζουμε τον εαυτό μας και να στεκόμαστε μπροστά στον Θεό με ειλικρίνεια και με ταπεινότητα, ώστε να μας δείξει αν κάπου σφάλουμε σε θέμα υπακοής. Και το να τηρούμε τις εντολές του, όπως λέει, δεν είναι μόνο κάτι εξωτερικό που μπορεί να φανεί εξωτερικά, αλλά νομίζω έχει περισσότερο να κάνει με την καρδιά μας. Θυμάστε έναν πλούσιο νέο, κάποτε πλησίασε τον Ιησού και του λέει, «Τι να κάνω για να μπω στην αιώνια ζωή?» Και ο Ιησούς του λέει, «Να τηρήσεις τις εντολές που διαβάζεις». Και ο νέος τότε εκεί ίσως υπερηφανεύτηκε λίγο και είπε, «Όλα αυτά εγώ και τα ξέρω και τα έχω τηρήσει από μικρός». Ο Ιησούς δεν το αμφισβήτησε αυτό, δεν του είπε, «Όχι, δεν τα τήρησες», αλλά του φανέρωσε μια ελαττωματική καρδιά. Γιατί ο νέος, όπως διαβάζουμε στην αφήγηση του Ευαγγελίου, ο νέος είχε την καρδιά του στα πλούτη. Από την άλλη, έχουμε το εδάφιο 5, το οποίο είναι πραγματικά μια θαυμαστή αλήθεια. «Όποιος υπακούει, λέει, στον Λόγο του Θεού, η αγάπη του Θεού έφτασε μέσα του σε τέλειο βαθμό». Εδώ δεν νομίζω ότι ο Ιωάννης εννοεί ότι υπάρχει μια κλίμακα στην αγάπη του Θεού και όσο πιο πολύ υπακούς, τόσο πιο πολύ σε αγαπάει.
αλλά το ότι η αγάπη του Θεού φτάνει στον τέλειο βαθμό, μάλλον σημαίνει ότι ολοκληρώνει τον σκοπό της. Το σκοπός της αγάπης του Θεού για τον άνθρωπο είναι να σωθεί ο άνθρωπος. Είναι να έχει την αιώνια ζωή, να έχει τον Χριστό που είναι η αιώνια ζωή. Αυτός είναι ο σκοπός της αγάπης του Θεού για τον άνθρωπο. Το θυμόμαστε και από το πολύ γνωστό μας εδάφιο, το 3:16 του Ιωάννη. Τόσο πολύ μας αγάπησε, ώστε έστειλε τον Υιό Του με έναν σκοπό, να μην χαθεί αυτός που πιστεύει σε Αυτόν. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος περπατάει με τον Θεό, τότε η αγάπη αυτή του Θεού εκπληρώνει το σκοπό της, τη σωτηρία του ανθρώπου. Και ας σκεφτούμε όχι μόνο την αγάπη, αλλά και την χαρά που γίνεται στον ουρανό από τον Θεό και τη χαρά για ένα περπάτημα του πιστού, όχι μόνο τη στιγμή της επιστροφής και της αναγέννησης, όπως το διαβάζουμε στην παραβολή του χαμένου προβάτου. Σκεφτείτε για την χαρά του Θεού για μια πιστή πορεία. Στο βιβλίο του Σοφωνία διαβάζουμε στα τελευταία εδάφια κάτι εντυπωσιακό. Το βιβλίο του Σοφωνία έχει σαν αντικείμενο, ο προφήτης αυτός μιλάει για την ημέρα του Κυρίου και για την κρίση. Και στα πρώτα κεφάλαια μιλάει για έναν λαό ο οποίος ζει μέσα στην ανομία και πρέπει να επιστρέψει. Στο τελευταίο κεφάλαιο ο λαός επιστρέφει και γράφει ο Θεός για την Ιερουσαλήμ που είναι εικόνα του λαού του, εικόνα του λαού που έχει επιστρέψει από την ανομία και πλέον περπατάει σωστά. Και γράφει για την Ιερουσαλήμ, ο Θεός θα εφραίνεται σε σένα με άσματα για το λαό που έχει επιστρέψει. Αυτό νομίζω είναι εντυπωσιακό. Ερχόμαστε εμείς, μαζευόμαστε, άνθρωποι αμαρτωλοί που το έλεος του Χριστού ήρθε στη ζωή μας και ψάλουμε στον Θεό μας. Και εδώ μας λέει η Αγία Γραφή και ο Θεός ψάλει με άσματα για τους δικούς του. Σκεφτείτε, όταν θα βρεθούμε στην παρουσία του, θα μας πει διάφορα αρκετά πράγματα και θα μας πει «Εύγε δούλε αγαθέ και πιστέ» και να μας πει «Αυτό είναι και το τραγούδι, το άσμα που είχα για σένα όσο περπατούσες επάνω στη γη, σαν δικό μου παιδί». Αυτός λοιπόν που λέει ότι είναι του Χριστού, οφείλει να υπακούει στις εντολές του. Και ο Ιωάννης σε αυτή την επιστολή είναι πάρα πολύ πρακτικός και θα μπορούσε κάποιος εύκολα να ρωτήσει τι σημαίνει να τηρώ τις εντολές του. Και ο Ιωάννης δίνει ένα παράδειγμα, τον Ιησού Χριστό. Όποιος λέει ότι μένει σε Αυτόν, οφείλει, όπως εκείνος περπάτησε, έτσι και αυτός να περπατάει. Μια αρκετά διαδεδομένη έννοια ανάμεσα σε ανθρώπους που γίνονται διευθυντικά στελέχη είναι η έννοια της διεύθυνσης μέσω του παραδείγματος. Αυτές οι αρετές που θέλουν να έχουν οι άλλοι πρέπει να τις δούνε πρώτα σε σένα. Ο Θεός δεν μας άφησε χωρίς παράδειγμα. Δεν μας άφησε να αναρωτιόμαστε τι σημαίνει να περπατάμε στο θέλημά του. Έχουμε τον Κύριο Ιησού Χριστό ως παράδειγμα, ο οποίος δεν έσφαλε ποτέ στο θέλημα του Πατέρα. Εδάφια 7 και 8. Αδελφοί, δεν σας γράφω καινούρια εντολή, αλλά παλιά εντολή που είχατε από την αρχή. Η παλιά εντολή είναι ο λόγος που ακούσατε εξ αρχής. Πάλι καινούρια εντολή γράφω σε εσάς, αυτό που είναι αληθινό σε Αυτόν και σε εσάς. Επειδή το σκοτάδι παρέρχεται και το αληθινό φως ήδη φέγγει. Εδώ ο Ιωάννης εμβαθύνει ακόμα περισσότερο στο παράδειγμα του Ιησού Χριστού και το τι σημαίνει να ακολουθούμε τις εντολές του Κυρίου. Και αναφέρεται σε μία παλιά εντολή. Θα διαβάσω από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου κάποια εδάφια. Είναι λόγια πάλι του Ιησού. Και ο Ιησούς είπε, «Θα αγαπάς τον Κύριο τον Θεό σου από όλη την καρδιά σου και από όλη την ψυχή σου και από όλη τη διάνοιά σου. Αυτή είναι πρώτη και μεγάλη εντολή. Δεύτερη όμως, όμοια με αυτή είναι, «Θα αγαπάς τον πλησίον σου σαν τον εαυτό σου». Σε αυτές τις δύο εντολές κρέμονται ολόκληρος ο νόμος και οι προφήτες. Η εντολή αυτή για την αγάπη προς τον Θεό με όλη την καρδιά, με όλη την ψυχή και με όλη τη διάνοια ήταν πράγματι μία εντολή που υπήρχε στον λαό του Θεού πριν εμφανιστεί ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Αλλά λέει ο Ιωάννης, αυτή είναι η παλιά εντολή την οποία ξέρουμε, αλλά τους λέει ότι υπάρχει και μία καινούρια εντολή. Και ποια είναι αυτή η καινούρια εντολή? Το αληθινό σε Αυτόν και το αληθινό σε εσάς.
το αληθινό. Η ζωή του Κυρίου Ιησού Χριστού. Στη ζωή του Ιησού Χριστού εκπληρώθηκε με τελειότητα αυτή η εντολή. Το κάλεσμα του πιστού είναι να ζει μια ζωή που να μοιάζει στη ζωή του Χριστού. Και όπως γράφει και στην αρχή της επιστολής ο Ιωάννης, ο πιστός πρέπει να έχει κοινωνία με τον Χριστό και να περπατάει στο φως. Και εδώ λέει ότι το φως αυτό ήδη φέγγει και το σκοτάδι παρέρχεται. Αυτή είναι η εικόνα μιας νύχτας που περνάει και σιγά σιγά ξημερώνει και έρχεται η μέρα. Και η μέρα που θα εξαλειφθεί τελείως το σκοτάδι και θα λάμπει για πάντα το φως του Χριστού είναι η μέρα που θα έρθει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Και μαζί με το φως του Χριστού θα λάμπει και το φως αυτών που περπατάνε μαζί του, το φως των δικών του. 9, 10 και 11. Εκείνος που λέει ότι είναι μέσα στο φως, αλλά μισεί τον αδελφό του, είναι μέχρι τώρα μέσα στο σκοτάδι. Εκείνος που αγαπάει τον αδελφό του μένει στο φως και σκάνδαλο σε αυτόν δεν υπάρχει. Εκείνος όμως που μισεί τον αδελφό του είναι μέσα στο σκοτάδι και περπατάει στο σκοτάδι, μέσα στο σκοτάδι και δεν ξέρει που πηγαίνει επειδή το σκοτάδι έχει τυφλώσει τα μάτια του. Ιδιαίτερη σημασία στο περπάτημα του ανθρώπου έχει η παραπάνω εντολή για την οποία ακόμα συνεχίζει να μιλάει ο Ιωάννης, η αγάπη προς τον πλησίον και με έναν ιδιαίτερο τρόπο στο περπάτημα του πιστού ανθρώπου πάρα πολύ σημαντική είναι η κοινωνία με τους άλλους πιστούς. Διαβάζουμε πάλι από το πρώτο κεφάλαιο, στο 7ο εδάφιο του πρώτου κεφαλαίου λέει «Αν όμως περπατάμε μέσα στο φως, όπως αυτός είναι μέσα στο φως, έχουμε κοινωνία ο ένας με τον άλλον». Εδώ το ίδιο πράγμα λέει. Όποιος ζει τη ζωή του Χριστού, περπατάει δηλαδή στο φως, έχει κοινωνία με τα αδέλφια του, με τους άλλους πιστούς. Αν τους μισεί, εδώ είναι από την αρνητική πλευρά, σε αυτά τα εδάφια, αν τους μισεί, άρα αν τους μισεί, δεν έχει κοινωνία μαζί τους, άρα δεν περπατάει στο φως. Και θα γυρίσουμε στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, σε κάποια πολύ γνωστά εδάφια, από το 13ο κεφάλαιο, είναι το 34 και το 35. Λέει ο Ιησούς, «Καινούργια εντολή σας δίνω, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον, όπως εγώ σας αγάπησα. Και εσείς να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Από τούτο θα γνωρίσουν όλοι ότι είστε μαθητές μου. Εάν έχετε αγάπη ο ένας προς τον άλλον». Εδώ ο Ιησούς λέει ακριβώς το ίδιο πράγμα με αυτά που γράφονται σε αυτή την επιστολή. Η εντολή για την αγάπη προς τον πλησίον υπήρχε. Ωστόσο, ο Ιησούς τους λέει, «Εγώ σας δίνω μία καινούρια εντολή και η εντολή αυτή είναι το παράδειγμα της αγάπης που εγώ άφησα», λέει ο Ιησούς Χριστός. Και λέει μάλιστα ότι η αγάπη αυτή μεταξύ των μαθητών ή μεταξύ των αδελφών σήμερα, αυτή θα φανερώσει ότι είναι μαθητές του και τον ακολουθούν. Άρα, γυρνώντας πάλι στην επιστολή μας, αν κάποιος μισεί τον αδελφό του και δεν έχει αγάπη για τον αδελφό του, τότε δεν είναι μαθητής του. Και δεν μένει απλά στο σκοτάδι, αλλά περπατάει στο σκοτάδι. Μία συνεχιζόμενη πορεία και μία πιο επικίνδυνη. Είναι πιο επικίνδυνο να είσαι στο σκοτάδι και να περπατάς μέσα στο σκοτάδι. Μπορεί να σκοντάψεις και να πέσεις. Εκείνος που αγαπάει όμως μένει στο φως και σκάνδαλο δεν υπάρχει σε αυτόν. Η αγάπη του Χριστού είναι πρακτική. Δεν είναι μόνο η συναισθηματική αγάπη που πολλές φορές εμείς έτσι την καταλαβαίνουμε και είναι πολύ εύκολο να πούμε ότι αγαπάω και αυτόν, αγαπάω και εκείνον, αγαπάω και τον παραδίπλα. Δεν είναι μόνο η συναισθηματική έννοια της αγάπης. Είναι πρακτική. Και ανάμεσα στους αδελφούς, εδώ αναφέρει ότι σκάνδαλο σε αυτή την αγάπη δεν υπάρχει. Θυμόμαστε τον Απόστολο Παύλο, όταν γράφει στην επιστολή προς Ρωμαίους, δίνει κάποιες προτροπές στους χριστιανούς και τους λέει, φροντίστε να συμπεριφέρεστε ο ένας προς τον άλλον με τέτοιο τρόπο ώστε να φροντίζετε για την οικοδομή ο ένας του άλλου. Και χαρακτηριστικά λέει να μην βάζουμε σκάνδαλο στον αδελφό. Άρα ένας τρόπος πρακτικής αγάπης του Χριστού
για τους πιστούς είναι η επιθυμία για την οικοδομή του αδελφού. Εδάφια 12 μέχρι 14. Γράφω σε εσάς, παιδάκια, επειδή συγχωρήθηκαν οι αμαρτίες σας, για χάρη του ονόματός του. Γράφω σε εσάς, πατέρες, επειδή γνωρίσατε εκείνον που υπήρχε εξ αρχής. Γράφω σε εσάς, νεαροί, επειδή νικήσατε τον πονηρό. Γράφω σε εσάς, παιδάκια, επειδή γνωρίσατε τον πατέρα. Έγραψα σε εσάς, πατέρες, επειδή γνωρίσατε εκείνον που υπήρχε εξ αρχής. Έγραψα σε εσάς, νεαροί, επειδή είστε δυνατοί και ο λόγος του Θεού μένει μέσα σας και νικήσατε τον πονηρό. Μετά από αυτά τα εδάφια που ο Ιωάννης γράφει για την αγάπη του Χριστού, με βάση το παράδειγμα του Χριστού, μεταξύ των αδελφών, αναφέρεται ο Ιωάννης σε διάφορες ηλικίες μέσα στην κοινωνία των πιστών. Και αυτές τις ηλικίες μπορούμε να τις καταλάβουμε και σαν φυσικές ηλικίες. Μέσα σε μια εκκλησία έχουμε παιδιά, νεότερους και μεγαλύτερους, αλλά και σαν πνευματικές ηλικίες. Τα πνευματικά παιδιά, πνευματικά νεότεροι, πνευματικά μεγαλύτεροι και πιο όριμοι. Και είναι χαρακτηριστικό ότι ο Ιωάννης, σε αυτά που γράφει, επαινεί την κάθε ομάδα ξεχωριστά για την πρόοδο που έχει στη ζωή με τον Χριστό. Δεν φαίνεται να υπάρχει και δεν υπάρχει μέσα στην Εκκλησία κάποιος πιο σημαντικός από τον άλλον. Δεν υπάρχει ο περισσότερο σημαντικός και ο λιγότερο σημαντικός. Και σύμφωνα με όσα έχει γράψει πιο πριν, καλούνται όλοι να τους αγαπάνε όλους και να σκέφτονται την οικοδομή ο ένας του άλλου. Μέχρι αυτά εδώ τα εδάφια ο Ιωάννης γράφει πρακτικές συμβουλές και οδηγίες για την κοινωνία μεταξύ των πιστών. Και τα βασίζει, όπως έχει αναπτύξει τη σκέψη του, τα βασίζει όλα στο παράδειγμα του Ιησού Χριστού. Κάνει μία αλλαγή όμως στα τελευταία εδάφια του δευτέρου κεφαλαίου και καθώς έχει μιλήσει για αυτές τις αλήθειες, θέλει να προειδοποιήσει κιόλας τους ανθρώπους του Θεού, τους πιστούς, για δύο κινδύνους που μπορούν να βλάψουν το περπάτημα με τον Θεό. Και δύο αυτοί κίνδυνοι είναι ο κόσμος, η αγάπη του κόσμου και οι ψεύτικες διδασκαλίες. Εδάφια 15 μέχρι 17. Να μην αγαπάτε τον κόσμο, ούτε αυτά που υπάρχουν μέσα στον κόσμο. Αν κάποιος αγαπάει τον κόσμο, η αγάπη του πατέρα δεν υπάρχει μέσα σε αυτόν. Επειδή κάθε τι που υπάρχει μέσα στον κόσμο, η επιθυμία της σάρκας και η επιθυμία των ματιών και η αλαζονία του βίου, δεν είναι από τον πατέρα, αλλά είναι από τον κόσμο. Και ο κόσμος παρέρχεται και η επιθυμία του. Εκείνος όμως που πράττει το θέλημα του Θεού, μένει στον αιώνα. Τώρα για αυτά τα εδάφια, τι να πρωτοπεί κανείς. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες για αυτά τα εδάφια. Πολλά κηρύγματα έχουν γίνει, πολλά βιβλία έχουν γραφτεί και αποτελούν εδάφια προειδοποίησης του Λόγου του Θεού προς τον χριστιανό για όλη την καθημερινή του μάχη, την μάχη του ανθρώπου μέσα στον κόσμο. Και λέει ο Ιωάννης εδώ, ο άνθρωπος ή τον κόσμο θα αγαπάει, τον κόσμο όχι τους ανθρώπους, το σύστημα του κόσμου, τις επιδιώξεις, τις επιθυμίες του κόσμου, ή τον κόσμο θα αγαπάει ή τον Θεό. Ο Ιησούς καθώς μιλούσε στην επί του όρους ομιλία, είχε πει, φροντίστε να μην θησαυρίζετε θησαυρούς επάνω στη γη, θα χαθούνε, αλλά να θησαυρίζετε θησαυρούς στον ουρανό. Και μάλιστα τους είχε προειδοποιήσει, όπου βάλετε τον θησαυρό σας, εκεί θα είναι η καρδιά σας, θα κυνηγάει αυτόν τον θησαυρό. Και στο τέλος αυτού του κομματιού τους λέει, δεν γίνεται να υπηρετείτε δύο κυρίους, δεν μπορείτε. Έτσι δεν μπορεί κάποιος να υπηρετεί ταυτόχρονα και να αγαπάει και τον Θεό και τον κόσμο. Ο Παύλος πάλι γράφει στους Ρωμαίους και σε όλους εμάς, λέει, μη συμμορφώνεστε με αυτόν τον αιώνα, αλλά να μεταμορφώνεστε για να γνωρίσετε το θέλημα του Θεού, το αγαθό και ευάρεστο και τέλειο. Άρα το θέλημα του Θεού δεν είναι σύμμορφο πάλι με αυτόν τον κόσμο. Υπάρχει και μια πολύ ωραία παροιμία που λέει
να φυλάτεις την καρδιά σου με κάθε φύλαξη, επειδή από αυτήν προέρχονται οι εκβάσεις της ζωής. Και υπάρχουν και άλλες αμέτρητες προειδοποιήσεις του Λόγου του Θεού στην Αγία Γραφή, προειδοποιήσεις προς τον άνθρωπο να μην ακολουθήσει τον κόσμο, αλλά τον Θεό. Και στο εδάφιο 16 ο Ιωάννης πολύ συνοπτικά αναφέρει τι είναι αυτό που ουσιαστικά χαρακτηρίζει το σύστημα το κοσμικό. Είναι η επιθυμία της σάρκας, η επιθυμία των ματιών και η αλαζονία. Τώρα διαβάζοντας πάλι τα αρχικά εδάφια της επιστολής αυτής, είναι πάρα πολύ ωραία και έντονη αντίθεση αυτών των χαρακτηριστικών με αυτά που αναφέρει ο Ιωάννης για τον ίδιο του τον εαυτό. Ο Ιωάννης, όπως γράφει, με όλες του τις αισθήσεις γνώρισε και έζησε τον Ιησού Χριστό. Τον είδαμε, λέει, τον ακούσαμε, τον πιάσαμε. Πόσο ωραία εικόνα αυτή για τον μαθητή του Χριστού και για τον χριστιανό. Με όλες του τις αισθήσεις ο χριστιανός να γνωρίζει τον Ιησού Χριστό. Πριν κάποιες μέρες διάβασα στο Λεβιτικό μια εικόνα που υπάρχει και στην Έξοδο και είναι μια τελετουργία, δεν την κατάλαβα, αλλά μου άρεσε. Και λέει εκεί, είναι οδηγίες του Θεού προς τον Μωυσή όταν πρόκειτο να καθιερώσει τον Ααρών και τους δύο γιους του σαν ιερείς. Και του λέει, θα πάρεις από το κριάρι που θα θυσιαστεί, θα πάρεις το αίμα. Και από το αίμα αυτό θα βάλεις στο λοβό του δεξιού αυτιού τους και στον αντίχειρα του δεξιού χεριού τους και στο μεγάλο δάχτυλο του δεξιού ποδιού τους. Ωραία εικόνα, δεν ξέρω τι σημαίνει, αλλά νομίζω ότι έτσι πρέπει να είναι και με τον χριστιανό. Το αίμα της θυσίας του Ιησού Χριστού πρέπει να καλύπτει όλη τη ζωή του. Πρέπει να καλύπτει όλους τους τομείς της ζωής, όλο το σώμα. Και το αυτί, για να υπακούει ο χριστιανός στο Λόγο του Θεού, και το χέρι, ώστε να πράττει το θέλημά του, και το πόδι, ώστε να πηγαίνει εκεί που ο Θεός τον καλεί. Δεν μπορεί κάποιος χριστιανός να πει ότι το αίμα του Χριστού εγώ θα επιλέξω πού θα με καθαρίσει και πού δεν θα με καθαρίσει. Δεν μπορεί κάποιος να πει ότι θα επιλέξω το αίμα του Θεού, του Χριστού, για παράδειγμα, να καθαρίσει τις πράξεις μου, αλλά όχι τις σκέψεις μου. Και είναι αυτή η εικόνα της αντίθεσης που δίνει ο Ιωάννης από την αρχή της επιστολής του. Ή άσπρο ή μαύρο. Ή στο φως θα περπατάει κάποιος ή στο σκοτάδι. Δεν γίνεται και στα δύο. Σε σχέση με αυτά τα τρία στοιχεία του κόσμου, την επιθυμία της σάρκας, την επιθυμία των ματιών και την αλαζονία, λένε διάφοροι θεολόγοι ότι είναι αυτά τα τρία στοιχεία στα οποία απέτυχε η Εύα όταν πειράστηκε. Ο καρπός φαινόταν ότι είναι καλός για την τροφή του σώματος, ήταν αρεστός στα μάτια και έδινε γνώση, λέει, και την αλαζονία με βάση την υπόσχεση του σατανά ότι θα είστε σαν θεοί. Και είναι πάλι αυτά τα στοιχεία που ο Ιησούς νίκησε στους δικούς του πειρασμούς. Δεν υπέκυψε στην πείνα, δεν υπέκυψε στην θέα των βασιλείων που του έδειξε ο σατανάς, ούτε και στην αλαζονία, ότι ό,τι και να κάνει οι άγγελοι θα τον υπηρετήσουν και θα τον προστατεύσουν, οπότε ας πέσει από το ιερό του ναού. Αυτός ο κόσμος, γράφει ο Ιωάννης εδώ, μαζί με τις επιθυμίες του θα χαθεί και μαζί θα χαθούν και όσοι τον υπηρετούν αυτόν τον κόσμο και τον ακολουθούν. Είτε είναι απολαύσεις, είτε είναι δόξα, είτε πλούτος, όλα θα χαθούν. Οι περιουσίες αυτές για τις οποίες πολλοί κοπιάζουν θα χαθούν. Έχετε δει σίγουρα κάποια μεγάλα φορτηγά που λένε μεταφορές, παύλα, μετακομίσεις. Αυτά τα φορτηγά παίρνουν την περιουσία ενός ανθρώπου και την πάνε όπου μετακομίζει. Μπορεί να πάνε από τη μία άκρη της χώρας μέχρι την άλλη. Οπουδήποτε πάνε. Δεν πάνε μόνο σε ένα μέρος. Δεν πάνε ποτέ σε νεκροταφείο. Δεν υπάρχει λόγος. Όλα αυτά θα χαθούν, τα πλούτη, οι περιουσίες. Αντίθετα, όσοι μένουν πιστοί στον Θεό θα ζήσουν αιώνια. Εδάφια 18 μέχρι 21. Παιδάκια μου, είναι έσχατη ώρα. Και καθώς ακούσατε ότι ο Αντίχριστος έρχεται, και τώρα πολλοί Αντίχριστοι υπάρχουν, γι' αυτό γνωρίζουμε ότι είναι έσχατη ώρα. Βγήκαν από ανάμεσά μας, αλλά δεν ήσαν από εμάς. Επειδή αν ήσαν από εμάς, θα έμεναν μαζί μας.
αλλά βγήκαν από ανάμεσά μας για να φανερωθούν ότι όλοι δεν είναι από εμάς. Και εσείς έχετε χρήσμα από τον Άγιο και τα γνωρίζετε όλα. Δεν σας έγραψα επειδή δεν γνωρίζετε την αλήθεια, αλλά επειδή τη γνωρίζετε. Και επειδή κάθε ψέμα δεν είναι από την αλήθεια. Εδώ ο Ιωάννης δίνει μια προειδοποίηση για έναν δεύτερο κίνδυνο, για τους ψευδοδιδάσκαλους. Και λέει ότι φάνηκε ότι αυτοί οι άνθρωποι που είχαν εμφανιστεί τότε και έλεγαν τις δικές τους διδασκαλίες ψεύτικες για τον Ιησού Χριστό, εγκατέλειψαν την κοινωνία των πιστών και έτσι φάνηκε ότι δεν ήταν από αυτούς. Βέβαια, το πιο πιθανό έως σίγουρο είναι ότι μέχρι τότε, μέχρι να εγκαταλείψουν την κοινωνία των πιστών, έκαναν τέτοια ζημιά ώστε και αρκετούς τους έκαναν να φύγουν από την κοινωνία και να περπατούν πλέον λάθος. Και προφανώς άφησαν και πολλά ερωτηματικά σε αυτούς που έμειναν και γι' αυτό ο Ιωάννης γράφει την επιστολή του. Και εδώ ο Ιωάννης δεν τους ονομάζει ψευδοδιδάσκαλους, ούτε ψευδοπροφήτες. Τους ονομάζει αντίχριστους. Νομίζω έχει σημασία αυτό. Ο αντίχριστος δεν βρίσκεται σε πλάνη. Ο αντίχριστος βρίσκεται σε αποστολή. Η Αγία Γραφή προειδοποιεί ότι θα υπάρξουν άνθρωποι που θα έχουν σκοπό να μπουν ανάμεσα στην κοινωνία των πιστών του Θεού για να διδάξουν το ψέμα. Και αυτό θα πρέπει να σημάνει για μας, για την Εκκλησία του Θεού, συναγερμό. Συνήθως, το ανθρώπινο μυαλό ασυνείδητα και για να αμυνθεί όταν ακούει κάποια δυσάρεστα γεγονότα, κάποιο ατύχημα, κάποια φυσική καταστροφή, η ασυνείδητη αντίδραση είναι να θεωρεί το ανθρώπινο μυαλό ότι αυτό είναι κάτι μακρινό από εμάς. Είναι αυτό που λέμε πιο κοινά, ότι αυτό δεν θα συμβεί σε εμάς. Όμως ο άνθρωπος καλείται στην καθημερινή ζωή να λαμβάνει κάποια μέτρα. Για παράδειγμα, δεν μπορείς να φοβάσαι τα ατυχήματα, τα αυτοκινητιστικά, αλλά να οδηγάς έχοντας πιει αλκοόλ. Και νομίζω ότι αυτό ισχύει και για τους πιστούς του Χριστού. Δεν εξαιρείται καμία εκκλησία από αυτόν τον κίνδυνο της ψεύτικης διδασκαλίας. Και τα μέτρα που μπορούμε να πάρουμε σαν πιστοί είναι η τακτική μελέτη της Αγίας Γραφής, του Λόγου του Θεού. Πρέπει να μελετάμε την Αγία Γραφή. Η πλάνη μπορεί να αναπτυχθεί όπου δεν υπάρχει στενή σχέση με το Λόγο του Θεού. Θυμάστε τους Σαδουκαίους που βρέθηκαν μία φορά στον Ιησού μπροστά και του φέραν ένα σενάριο. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πίστευαν στην Ανάσταση. Και του λένε, ωραία, να σου πούμε μία ιστορία. Ήτανε 7 αδελφοί και ο πρώτος είχε παντρευτεί μία γυναίκα. Πέθανε αυτός χωρίς παιδιά και σύμφωνα με τον νόμο του Μωυσή έπρεπε να αποκατασταθεί το όνομά του και να την παντρευτεί ο δεύτερος και να κάνει παιδιά. Την παντρεύτηκε ο δεύτερος χωρίς παιδιά. Και ο τρίτος και ο τέταρτος και όλοι. Και στο τέλος πέθαναν όλοι, πέθανε και η γυναίκα. Και αναστήθηκαν. Ποιανού θα είναι η γυναίκα, είπαν στον Ιησού. Και ο Ιησούς γυρίζει και τους λέει, εσείς βρίσκετε σε πλάνη επειδή δεν γνωρίζετε τις γραφές. Νομίζω είναι πολύ τρομακτικό. Είναι τρομακτικό το ότι αν δεν χρησιμοποιήσουμε σωστά το όπλο του Λόγου του Θεού, ο διάβολος θα προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει αυτό το Λόγο του Θεού εναντίον μας. Και ελάτε να θυμηθούμε πάλι τους πειρασμούς του Κυρίου. Και στους τρεις πειρασμούς ο Ιησούς απαντάει μέσα από την Αγία Γραφή. Κάνε τις πέτρες ψωμιά, δεν θα ζήσει ο άνθρωπος μόνο με ψωμί, είναι γραμμένο. Δες τα βασίλεια και πέσε να με προσκυνήσεις. Μονάχα τον Κύριο το Θεό σου θα λατρεύσεις και αυτόν θα προσκυνήσεις. Είναι γραμμένο, του λέει ο Ιησούς. Και στον επόμενο πειρασμό, ο διάβολος που έβλεπε πώς απαντούσε ο Ιησούς, προσπάθησε να διαστρέψει την Αγία Γραφή. Του λέει, πέσε από το ιερό, γιατί δεν είναι γραμμένο ότι θα προστάξεις τους αγγέλους σου. Η πλάνη ποτέ δεν θα ξεκινήσει σαν κάτι απαράδεκτο. Ποτέ, για παράδειγμα, κάποιος δεν θα έρθει να πει, πιστέ άνθρωπε του Θεού, πες ψέματα. Θα έρθει, για παράδειγμα, να πει ότι ξέρεις τον Αβραάμ, θα πεις ξέρω. Θα πει ήταν άνθρωπος πίστης, θα πεις ήτανε. Του λογαριάστηκε για δικαιοσύνη, θα πεις ναι. Και θα σου πει αυτός πήγε κάποτε στην Αίγυπτο και είπε ψέματα ότι η Σάρα είναι γυναίκα του ή είναι αδελφή του και δεν είναι γυναίκα του. Και θα το αφήσει απλά έτσι ασχολίαστο, που η Σάρα, ναι μεν ήτανε κατά κάποιο τρόπο και αδελφή του από τον ίδιο πατέρα και άλλη μητέρα, όμως δεν είναι αυτό το θέμα. Ο Θεός
και την πρώτη φορά που το έκανε, που πήγε στην Αίγυπτο, και όταν το έκανε μία δεύτερη φορά με τον Αβιμέλεχ, ο Θεός δεν το επιδοκίμασε. Το να πάει στην Αίγυπτο ήταν δική του αυθαίρετη απόφαση. Έφυγε από εκεί που τον είχε καλέσει ο Θεός, για να γλιτώσει την πείνα, και δεν τη γλίτωσε την πείνα, γιατί ο Φαραώ τον έδιωξε και αναγκάστηκε να γυρίσει πίσω, εκεί που τον είχε καλέσει ο Θεός. Μία παρένθεση, ένα παράδειγμα. Οι πιστοί όμως, λέει ο Ιωάννης, γνωρίζουν την αλήθεια. Έχετε χρήσμα από τον Άγιο. Οι πιστοί έχουν το Άγιο το Πνεύμα. Και αυτό είναι η υπόσχεση του Ιησού Χριστού. Ο Ιησούς Χριστός είχε πει ότι το Άγιο Πνεύμα θα σας διδάξει και θα σας θυμίσει τα δικά μου τα λόγια, τη διδασκαλία του Ιησού Χριστού. Αυτό όμως προϋποθέτει και από την πλευρά του χριστιανού να θέλει να περπατάει με τον Χριστό. Το Άγιο Πνεύμα θα ενεργήσει όταν ο χριστιανός το αφήνει να ενεργήσει. Ας θυμηθούμε τον Παύλο όταν γράφει στους Εφεσίους, γράφει και ο Παύλος για πρακτικές συμβουλές στους Εφεσίους. Τους λέει σε κάποια εδάφια να μην δίνετε τόπο στο διάβολο, κάποιες πρακτικές συμβουλές, και παρακάτω τους γράφει να μην λυπείτε το Άγιο Πνεύμα, και πιο παραστατικά στους Θεσσαλονικείς λέει να μην σβήνετε το Πνεύμα. Στο τέλος της επιστολής του γράφει μην σβήνετε το Άγιο το Πνεύμα. Άρα ο πιστός πρέπει να μελετάει την Αγία Γραφή, πρέπει να μελετάει την αληθινή διδασκαλία, έτσι ώστε το Άγιο Πνεύμα να τον οδηγήσει στην ερμηνεία της. Εδάφια 22 με 25. Και ποιος είναι ο ψεύτης παρά αυτός που αρνείται ότι ο Ιησούς δεν είναι ο Χριστός? Αυτός είναι ο Αντίχριστος, αυτός που αρνείται τον Πατέρα και τον Υιό. Καθένας που αρνείται τον Υιό δεν έχει ούτε τον Πατέρα. Εκείνος που ομολογεί τον Υιό έχει και τον Πατέρα. Εκείνο λοιπόν που εσείς ακούσατε εξ αρχής, ας μένει μέσα σας. Αν μένει μέσα σας αυτό που ακούσατε εξ αρχής, και εσείς θα μένετε στον Υιό και στον Πατέρα. Και αυτή είναι η υπόσχεση που αυτός υποσχέθηκε σε εμάς, την αιώνια ζωή. Η διδασκαλία που κυκλοφορούσε εκείνη την εποχή αρνούτανε τον Ιησού Χριστό σαν Υιό του Θεού. Τον αρνούτανε σαν θεϊκό πρόσωπο. Και οποιαδήποτε διδασκαλία ή θρησκεία αρνείται το έργο του Χριστού και το πρόσωπό του, ταυτόχρονα μας λέει η Αγία Γραφή αρνείται και τον Θεό. Ακόμα και αν ισχυρίζεται ότι θέλει να λατρεύσει τον Θεό, να πλησιάσει τον Θεό, αν αρνείται το έργο του Χριστού, αρνείται και τον Θεό. Και μας λέει εδώ, στην επιστολή ο Ιωάννης, αν μένουμε ενωμένοι με τον Υιό και τον Πατέρα, έχουμε και μία υπόσχεση, την αιώνια ζωή. Αλλά δείτε και μία λεπτομέρεια. Στην αρχή της επιστολής λέει ότι η αιώνια ζωή είναι ο Χριστός, ο ίδιος. Άρα την υπόσχεση αυτή δεν την περιμένουμε, την έχουμε ήδη. Ζούμε ήδη την αιώνια ζωή μαζί με τον Χριστό. Αυτά σας τα έγραψα για αυτούς που σας πλανούν. Και εσείς το χρήσμα που λάβατε από Αυτόν μένει μέσα σας και δεν έχετε ανάγκη κάποιος να σας διδάσκει. Αλλά όπως σας διδάσκει το ίδιο το χρήσμα για όλα, έτσι και είναι αλήθεια και δεν είναι ψέμα. Και καθώς σας δίδαξε, θα μένετε σε Αυτόν. Πάλι ίδια προτροπή εδώ από τον Ιωάννη. Υπάρχει η ανάγκη να εξετάζονται διάφορες καταστάσεις με βάση την Αγία Γραφή. Εδώ όταν λέει ότι δεν έχετε ανάγκη κάποιος να σας διδάσκει, δεν εννοεί ότι δεν έχετε ανάγκη από δασκάλους ή από κήρυκες στην Εκκλησία, αλλά πρέπει να μένουμε στη μελέτη του Λόγου. Και το Άγιο Πνεύμα θα μας φανερώσει και την αλήθεια και το ψέμα. Και τώρα, παιδάκια, να μένετε σε Αυτόν, ώστε όταν φανερωθεί, να έχουμε παρησία και να μην ντροπιαστούμε από Αυτόν κατά την παρουσία Του. Εφόσον γνωρίζετε ότι είναι δίκαιος, γνωρίζετε επίσης ότι και καθένας που πράττει τη δικαιοσύνη έχει γεννηθεί από Αυτόν. Αν δεν μείνουμε σε κοινωνία με τον Θεό, ακόμα κι αν ονομάζουμε τους εαυτούς μας χριστιανούς, όταν θα Τον δούμε θα ντροπιαστούμε. Πρέπει να μένουμε ενωμένοι με Αυτόν. Αυτό μας καλεί όχι μόνο ο Ιωάννης και η επιστολή του Ιωάννη, αυτό μας καλεί όλη η Αγία Γραφή να κάνουμε. Και μόνο όταν περπατάμε σαν το Χριστό, μπορούμε να έχουμε και τα χαρακτηριστικά των παιδιών του Θεού. Χαρακτηριστικά
που αναφέρει ο Ιωάννης μέσα στην επιστολή και έχουμε δει και βλέπουμε και είναι η υπακοή στο θέλημά του, η αγάπη προς τους άλλους με τον τρόπο που ο Ιησούς αγάπησε και ο Ιωάννης εδώ προσθέτει και κάτι ακόμα, τη δικαιοσύνη. Όσοι έχουν γεννηθεί από τον Θεό, όσους έχει αλλάξει, έχουν χαρακτηριστικά της ζωής με τον Χριστό. Πολλά είπαμε, να τα συνοψίσουμε. Ο Ιωάννης, σε αυτήν εδώ την πρακτική επιστολή, στα εδάφια αυτά, δίνει κάποιες προτροπές. Ο χριστιανός πρέπει να υπακούει στο θέλημα του Θεού και να περπατάει στη ζωή του με πρότυπο τον Ιησού Χριστό. Ο χριστιανός αγαπάει έμπρακτα, όπως ο Ιησούς Χριστός, και αγαπάει με έναν ιδιαίτερο τρόπο τους αδελφούς του και ζητάει την πνευματική τους οικοδομή. Ο χριστιανός δεν αγαπάει τον κόσμο, όχι τους ανθρώπους του κόσμου, δεν αγαπάει την νοοτροπία την κοσμική, αλλά μένει προσκολλημένος στον Θεό. Και ο χριστιανός μένει στην αληθινή διδασκαλία του Λόγου του Θεού. Ας προσευχηθούμε. Πατέρα μας Άγιε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας, γιατί μας κάλεσες. Μας κάλεσες σε μια ζωή Άγια, απελευθερωμένη από την αμαρτία, για να έχουμε την αιώνια ζωή, την κοινωνία με Εσένα, με τον Υιό Σου. Και σε ευχαριστούμε γιατί έχουμε και το παράδειγμα του Υιού, του Ιησού Χριστού, και το πώς Αυτός περπάτησε, και το πώς Αυτός υπάκουσε και υπάκουε σε κάθε τι το οποίο ήταν το θέλημά Σου, και το πόσο ο Ιησούς αγάπησε και έμενε προσκολλημένος στα δικά Σου τα λόγια. Έτσι σε παρακαλούμε να μας βοηθάς και εμάς την κάθε στιγμή να περπατάμε μαζί Σου, σαν άτομα και σαν οικογένειες και σαν εκκλησία. Φύλαξέ μας από τον πονηρό και οδήγησέ μας με ασφάλεια. Στο όνομα του Ιησού Χριστού το ζητάμε. Αμήν.